κάντε στην πάντα. Δεν σεβάστηκες μέσα στη μάπα. Πάρτα! Όταν έχουμε εμείς την μπάλα, μάγκα. Slam dunk μέσα στη μάπα σου. Πάρτα! Εισβάλλει στο γήπεδο το πιο λαμπρό αστέρι. Φάιρο σαν με το νούμερο 5 δεν έχει τέρι. Κοίτα για να δεις πως θα τη φέρει. Την μπάλα πίσω απ' την πλάτη σαν τον Τζούλιου Σέρβινγκ. Διαφέρει. Κάνω τρίπλες φωνικές σαν τον Άλεν Άιβερσον. Κι όποιος έρθει να με μαρκάρει τον πιάνει Πάρκινσον. Της φωτιάς ο γιος στο γήπεδο οργώνει. Μάντο πασάρει, σκοράρει, ταυτόχρονα οργανώνει. Αστό, όσοι με μαρκάρουν ξέρουν έχω άσο. Κρυμμένο και βόλικες σακούλες να μοιράσω. 23 τρόπους έχω για να σε περάσω. Σαν τον Τζόρνταν, την μπάλα στη μάπα σου να κεράσω. Η Dream Team ήρθε εδώ, κάντε στην πάντα. Δεν σεβάστηκες μέσα στη μάπα. Πάρτα! Όταν έχουμε εμείς την μπάλα, μάγκα. Slam dunk μέσα στη μάπα σου. Πάρτα! Η Dream Team ήρθε εδώ, κάντε στην πάντα. Δεν σεβάστηκες μέσα στη μάπα. Πάρτα! Όταν έχουμε εμείς την μπάλα, μάγκα. Slam dunk μέσα στη μάπα σου. Πάρτα! Βγαίνω στην επίθεση, σηκώνομαι ψηλά μάντο. Τώρα πια πετάω σαν το 747 μάντο. Με ευχές προσευχές, μπα δεν με σταματάς μάντο. Αν νομίζεις θα με κόψεις κάνεις λάθος. Μαύρος γάτος στο παρκέ, ναι. Σε τριπλάρο σε περνάω και γίνομαι φευγάτος. Να με, σαν τυπάλους φέρνω μόνο τρακ. Γιατί όποτε καρφώνω σαν το Σακ, γίνομαι χορηγός για το κατ. Απ' τα 6 και 25 γαζώνω. Μέσα στη ρακέτα σκοτώνω. Πάνω στο παρκέ και όπου αλλού θες φίλε μου σαρώνω. Δώσε μου την μπάλα για να δεις μαγικά. Σουτάρω ξανά και σκοράρω ξανά και ξανά. Γιατί πάλι με βλέπουνε και κάνουνε κακά. Μετά το μάτς αυτό θα με φωνάζεις και μπαμπά. Με νιώθεις, άντε γεια. Η Dream Team ήρθε εδώ, κάντε στην πάντα. Δεν σεβάστηκες μέσα στη μάπα. Πάρτα! Όταν έχουμε εμείς την μπάλα, μάγκα. Slam dunk μέσα στη μάπα σου. Πάρτα! Η Dream Team ήρθε εδώ, κάντε στην πάντα. Δεν σεβάστηκες μέσα στη μάπα. Πάρτα! Όταν έχουμε εμείς την μπάλα, μάγκα. Slam dunk μέσα στη μάπα σου. Πάρτα! Λατρευτό παιδί το αρίων, αίμα και πίον στο παρκέ. Και από τέντεξ δεν πες ούτε ένα μείον. Μαύρο αίμα σαν προδέρμα, βάζω τέρμα. Στην καριέρα σου φτιαγμένος από σούπερ σπέρμα. Άμα μου πουλήσεις εξυπνάδες κάνω φέρμα. Την μπάλα και φεύγω στην επίθεση, σφαίρα. Στην άμυνα κολλάω απάνω σου και κάνεις λάθη. Φώναζε με Γκάρι Πέιτον το γάντι. Φωτιάς ο πουτανός, πάντα επικίνδυνος. Στο τρίποντο κίνδυνος. Είτε ζώνη είτε man to man δεν έχω πρόβλημα. Τις άμυνες τρυπάω σαν το μέτρο.